Hello! Σήμερα θα μάθουμε πόσα λεφτά μπορεί να βγάλει ο κάθε YouTuber ή rapper που έχει υπάρξει έως και σήμερα. Αλλά πρωτού ξεκινήσω, πρέπει να πω πως είναι 1η Δεκεμβρίου, οπότε αυτό σημαίνει πως έχουν μπει τα Χριστούγεννα. Οπότε πρέπει να βάλω αυτόν εδώ το σκούφο. Πρωτού ξεκινήσω. Ναι. Ωραία, και τώρα πάμε να δούμε πόσα λεφτά έχει βγάλει ο κάθε rapper. Ξέχασα να πω όμως πως σε αυτό το βίντεο θα δούμε μόνο τους Αμερικάνους rappers. Μετά θα πάμε στους Έλληνες rappers και μετά στους YouTubers, όπου θα ξεκινήσουμε με τους ξένους και μετά θα πάμε στους Έλληνες. Όμως άμα σας αρέσει αυτό το βίντεο, για να συνεχίσω και τα άλλα part, 20 likes για να συνεχίσω στα επόμενα. Ωραία, και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, έχω λίγο όρεξη τώρα, το έχω δει, επίσης έβγαλα το σκούφο γιατί με ζέστανε. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, η εφαρμογή που θα δοκιμάσουμε σήμερα λέγεται View Stats. Και πάμε να ξεκινήσουμε με τον πρώτο rapper. Ως πρώτο θέλω να ξεκινήσω να δω με τον Drake. Ή όχι, ξέρω εγώ. Οπότε παίρνω εδώ πέρα το κυμπορλόγιο και θα γράψω Drake. Πού είναι ο Drake? Μάλλον δεν έχει τον Drake. Περίεργο. Τέλος πάντων, πάμε στον επόμενο. Ας πούμε τον Eminem. Παίρνω το κυμπορλόγιο και γράφω Eminem. Λοιπόν, όπα, πάρ' το λίγο αυτό από εδώ. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Να πούμε πως τον ένα χρόνο βγάζει 2,5 με 8 εκατομμύρια. Εντάξει, κάτι λίγο, κάτι έτσι λίγο, κάτι λίγα λεφτάκια. Και επίσης παίρνει και 4 billion views ανά χρόνο. Μπράβο. Επίσης παίρνει 5 εκατομμύρια subscribers ανά ένα χρόνο. Τίποτα μωρέ, εντάξει. Σε 3 μήνες παίρνει 975 million subscribers. Κάτι λίγο. Όχι, views, συγγνώμη. 1,40 million subscribers. Τίποτα. Και κάτι λίγα εκεί πέρα, 2 εκατομμυριάκια. Τίποτα, εντάξει. Πάμε να δούμε τον επόμενο. Λοιπόν, παίρνω το κυμπορλόγιο και γράφω XXX. Πάμε να δούμε πόσα βγάζει σε ένα χρόνο και σε ένα μήνα. Λοιπόν, σε ένα χρόνο βγάζει 665 million views ανά ένα χρόνο, 1,50 million subscribers. Και επίσης παίρνει ανά ένα χρόνο 4,9 million ευρώ. Βασικά δεν είναι ευρώ, είναι δολάρια. Πάμε να δούμε ανά μήνα. Εντάξει, όπως και πάλι κάτι λίγα. 114 million views ανά μήνα. Μετά παίρνει 200k subscribers, όπου είναι πιο πολύ, φανταστείτε, και από τον Travis Scott που είναι ζωντανός. Τέλος πάντων, μετά βγάζει 838k δολάρια ανά μήνα. Θέλω να σκεφτώ όμως, αφού αυτός έχει πεθάνει, ποιος θα παίρνει τα λεφτά? Άρα τα λεφτά δεν τα παίρνει αυτός, τα παίρνουν αυτοί που έχουν το κανάλι. Μάλλον τον κλέβουνε. Επόμενος! Παίρνουμε το κυμπορλόγιο και γράφουμε Τραβέλο Σκότο. Μάλλον αυτός είναι, ξέρω εγώ. Ναι, δεν είναι αυτός, περίμενε. Είναι ψεύτικος Travis Scott. Ωραία, βρήκα τον κανονικό. Ήταν εκεί πέρα, ήταν τρίτος. Μέσα σε ένα χρόνο βγάζει 1,42 billion views, ενώ subscribers παίρνει 1,800 millions. Επίσης έχει εκεί πέρα 700k. Οπότε μάλλον σημαίνει πως παίρνει κι άλλους. 2,9 million, κάτι λίγα. Πάμε να δούμε πόσα βγάζει σε ένα μήνα. Σε ένα μήνα βγάζει 100,4 million views, 100.000 subscribers. Δηλαδή φανταστείτε, άμα παίρνει 100.000 subscribers ανά μήνα, άρα 12 μήνες. Οπότε φανταστείτε να είχε 12 κανάλια. Δηλαδή θα είχε τώρα γεμίσει τον τοίχο του με πλακέτες του YouTube για τους 100.000. Επίσης βγάζει 224 χιλιάρικα. Μπορεί και το μικρότερο να είναι 69k, όπου εντάξει λίγα. Τίποτα, εκεί πέρα στην Αμερική γενικά δεν βγάζουν λεφτά, απλά είναι πολύ φτωχοί. Αφού πήγαμε στους rappers, τώρα λέω να πάμε λίγο και στα συγκροτήματα. Οπότε παίρνω το κυμπορλόγιο, να το, και γράφω Metallica. Metallica. Αυτή είναι Metallica από την Ινδία. Τι είναι αυτή? Λάθος. Καλά, αφού δεν μας δίνει τους Metallica, πάμε σ' άλλον. Βασικά μας τους δείχνει, μας δίνει τους Metallica από την Ινδία, οπότε να μην δούμε αυτούς. Τέλος πάντων, πάμε στον επόμενο.
NLE. Λοιπόν, ο επόμενος είναι ο NLE Τσόπα. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, εγώ τον ξέρω πάντως, είναι ο αγαπημένος μου και βγάζει ανά χρόνο 906 million views, subscribers 1,25 million και ανά χρόνο παίρνει 2,2 million ή 800k δολάρια. Εντάξει, όπως έχω ξαναπεί, δεν είναι ανάγκη να το λέω όλη την ώρα. Κάτι λίγο παίρνουνε. Πάμε να δούμε ανά μήνα πόσο παίρνει. 76,76 million views, 600k subscribers, 356 δολάρια ανά μήνα. Πάμε στον επόμενο. Φανταστείτε λίγο να παίρναμε κι εμείς τέτοια λεφτά. Δηλαδή θα μέναμε, ξέρω εγώ, στο Burj Khalifa. Ο επόμενος λέω να είναι ο Snoop Dogg, ξέρω εγώ, why not. Οπότε, γράφω στο κυπορλόγιο Snoop Dogg. Λοιπόν, ο Snoop Dogg ως καινούργιο πλέον παίρνει ανά χρόνο 495 million views, 610.000 subscribers και 990k δολάρια. Πάμε να δούμε ανά μήνα. Λοιπόν, ανά μήνα παίρνει 38,90 million views, 200k subscribers και 80k δολάρια. Όπου, να πω την αλήθεια, είναι λίγο λίγα με αυτά που βλέπουμε. Μάλλον δεν πάει και τόσο καλά η οικονομική του κατάσταση. Next! Με αγκαλιά το κυπορλόγιο θα γράψω τον επόμενο, ο οποίος είναι ο Kendrick Lamar. Kendrick... Πώς γράφει το Kendrick? Kendrick Lamar. Ο Kendrick Lamar βγάζει... μάλλον πάμε στον επόμενο. Τι είναι αυτό? Παίρνει 2 δισεκατομμύρια views ανά χρόνο, ο οποίος είναι ο πρώτος που παίρνει τόσο πολύ. 4,40 million subscribers, παίρνει 14 εκατομμύρια δολάρια ανά χρόνο. Πάμε να δούμε ένα μήνα. Για να δούμε. Oh! Damn! Παίρνει σε 28 μέρες 275 million viewers, 400.000 subscribers και πόσα λεφτά παίρνει άραγε? Πόσα λεφτά, πείτε μου. Πρώτη ερώτηση. 2 εκατομμύρια, 1 εκατομμύριο, 3 εκατομμύρια ή 4 εκατομμύρια? Πείτε μου και απαντήστε στα σχόλια. Περιμένω. Ωραία, μπράβο, σωστά το απάντησες. Παίρνει 2 εκατομμύρια. Next! Παίρνω το κυπορολόγιο και γράφω 50 λεπτά. Αρχικά πάμε να δούμε ένα χρόνο πόσα βγάζει. Λοιπόν, βγάζει 1,50 δισεκατομμύρια views, 1,30 million subscribers και συνολικά βγάζει ένα χρόνο 3,3 million ευρώ. Πάμε να δούμε τώρα ένα μήνα. 123 million views, 100.000 subscribers και 269k χιλιάρικα. Λοιπόν, άντε, θα βάλω και το σκούφο για να σας αποχαιρετήσω και να πω, άμα θέλετε να συνεχίσω αυτά τα είδους βίντεο με το πόσα λεφτά πήρε ανά μήνα και ανά χρόνο, πατήστε like και ο στόχος είναι 20 likes και αν το φτάσετε αυτό το στόχο θα κάνω με τους rappers της Ελλάδας για το πόσα λεφτά έβγαλαν ανά μήνα και ανά χρόνο. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε, πατήστε like για το επόμενο βίντεο και αυτά, γεια! Λες να έχει και εμένα. Για κάτσε. Gym, όπα, λάθος. Κεφαλαία. Gym, κάτω παύλα, προ. Ναι, μάλλον δεν είμαι τόσο διάσημος.